Καλό μεσημέρι σε όλο τον κόσμο. Το σημερινό ραδιοφωνικό ΠΑΟΚ 24 φιλοξενεί στο ξεκίνημα της εκπομπής τον πολύ καλό μας φίλο, τον Γιώργο τον Συρίγο, ο οποίος είναι εδώ μαζί μας στον Λίμπερο. Γιώργο, τι κάνεις? Καλημέρα και από μένα. Σιγά σιγά ξαναχώνομαι στην πρωινή ζώνη. Τρουπώνω που λένε, ρε παιδί μου. Γιώργο, η κατάσταση είναι πάρα πολύ περίεργη στη χώρα, έτσι κι αλλιώς, στην ποδοσφαιρική Ελλάδα. Γιατί αυτό είναι το αντικείμενό μας, τα άλλα ας μην τα πιάσουμε. Γιατί πιστεύεις γίνεται ό,τι γίνεται? Γιατί υπάρχει αυτή η ένταση? Γιατί υπάρχει αυτό το μίσος, αυτό το μένος που βγαίνει κατά του ΠΑΟΚ, από το οποίο προκαλούνται μετά και πολλά και άλλα διάφορα, όπως προχθές, όπως παραπροχθές? Εδώ και πάρα πολλά χρόνια υπάρχει μια τούρτα την οποία έχουν μάθει να τη μοιράζονται τρεις ομάδες. Ως επί το πλείστον, ο Παναθηναϊκός έχει το μεγάλο το κομμάτι, ο Ολυμπιακός και από πίσω ακολουθεί η ΑΕΚ. Μπήκε τέταρτος τώρα δυναμικά μέσα στο μοίρασμα. Αυτό έγινε αιτία σε πρώτη φάση να συσπηρωθούν οι τρεις εναντίον του. Νομίζω ότι η ΑΕΚ όχι τόσο πολύ, αλλά οι άλλοι δύο, οι εχθροί, οι άσποντοι εχθροί, Ολυμπιακός με τον Παναθηναϊκό, βλέπεις έρχονται. Γίνονται αυτά, ρε Γιώργο? Να που γίνονται. Πώς γίνεται αυτό? Μετά τόσα χρόνια δεν έγινε. Πάντως, εκεί που χρειάστηκε, παραδείγματος χάρη στην υπόθεση λουλουδιών, είστε μικροί και δεν τη θυμάστε, όταν ο Χαλιαμπάλιας, ο Τάκης ο Νικολούδης και ο Γιώργος Δροκίδης πιαστήκανε. Το κατήγγυλαν όταν τους πιάσανε. Το σύνθημα ήταν ότι εάν θα πάρει την ανθοδέσμη στο κέντρο του γηπέδου ο Χαλιαμπάλιας, όταν αλλάζαν ανθοδέσμες, τότε είχαν κάτι ανθοδέσμες παίκτες και τις αλλάζανε στο κέντρο του γηπέδου. Εάν θα την πάρει ο Χαλιαμπάλιας, δέχονται να είναι πιασμάν και να κάνουν καμάντζο. Ναι. Λοιπόν, την πήρε ο Χαλιαμπάλια στην ανθοδέσμη και γι' αυτό ονομάστηκε και υπόθεση λουλουδιών. Στην καταγγελία που έγινε στο ποινικό δικαστήριο, καταδικάστηκε ο Παναθηναϊκός και έπρεπε να πέσει στη Β' Εθνική. Στο αθλητικό δικαστήριο που ήταν τριμελή επιτροπή της ΕΠΟ, στην οποία ο ένας ήταν ο Γιώργος Αντριανόπουλος του Ολυμπιακού, είναι αυτός που είπε το ιστορικό τότε: δεν μπορώ να ρίξω τον Παναθηναϊκό στην Β' Εθνική. Δηλαδή, νομίζω ότι όταν υπάρχει θανάσιμος κίνδυνος, κάπου ενώνονται. Αυτή τη στιγμή για αυτούς υπάρχει θανάσιμος κίνδυνος? Βέβαια υπάρχει θανάσιμος κίνδυνος. Πρώτα-πρώτα ο Σαββίδης δείχνει ότι είναι σκληρό καρύδι. Είναι επενδυτής στη Βόρεια Ελλάδα, που αυτή τη στιγμή η επένδυση στη Βόρεια Ελλάδα είναι μείζονος σημασίας. Θετικό γεγονός. Με αποτέλεσμα να παίρνει όχι μόνο κοινωνική αλλά και πολιτική δύναμη. Αυτό γίνεται αιτία να συγκλονίσει πραγματικά την Αθήνα, διότι οι νέες χώρες, οι λεγόμενες που είναι και η Μακεδονία, είναι ένα μέρος που όποτε θέλουν έρχονται και όποιο θέλουν κομμάτι παίρνουν. Πλέον δεν μπορούν να το κάνουν αυτό. Για να σου δώσω ένα μικρό παράδειγμα, Γιώργο. Νίκο. Τζορμπατζόγλου, Δημήτρης. Δημήτρη, το Μακεδονία Παλάς, ναι, πληρώνανε 5.000, πώς λεγόταν αυτός που το είχε παλιά? Δεν θυμάμαι. Το έχω. 5.000 το μήνα. Δασκαλαντονάκης. Τίμημα. Τίμημα, 5.000 το μήνα. Δηλαδή όσο κάνει, ναι, 5.000 ευρώ το μήνα, όσο κάνει ένα μαγαζί της μισθή. 110.000 δίνει ο Σαββίδης. Δηλαδή δες τη διαφορά τώρα. Και όχι μόνο 110.000 το μήνα, έδωσε και 14 εκατομμύρια για ανακαίνιση. Μια ανακαίνιση που έκανε μέσα σε 4 μήνες. Δηλαδή δείχνει ότι όταν θέλει κάποιος να επενδύσει και είναι σοβαρός, δεν σε 4 μήνες έγινε το Μακεδονία Παλάς μες στο Μάρμαρο. Και δεν είναι μόνο και το πού Μακεδονία. Πάμε τώρα, πού βλέπεις να καταλήγει όλο αυτό? Τίποτα. Θα γίνει ο ΠΑΟΚ όπως πηγαίνει αυτή τη στιγμή, γίνεται πλέον γεγονός. Δεν μπορείς να το βγάλεις απ' έξω. Από εδώ και πέρα νομίζω τα πράγματα θα ηρεμήσουν και η πίτα θα μοιράζεται στα τέσσερα. Όποιος είναι καλύτερος την παίρνει. Και νομίζω ότι κάποτε θα πρέπει, εν πάση περιπτώσει, να πριτανεύσει και στην Ελλάδα και, εν πάση περιπτώσει, ο καλός, ο σωστός, ο αυτός, να πηγαίνει μπροστά. Είναι... Η πίτα, λες, στα τέσσερα βάζεις και τον Παναθηναϊκό μέσα? Βέβαια. Ο Παναθηναϊκός είναι μια πολύ μεγάλη ομάδα. Δεν μικραίνει κάθε μέρα. Να ξέρεις κάτι, Δημήτρη, ο Παναθηναϊκός είναι η πλούση της Ελλάδος. Ανά πάσα στιγμή μπορούν να βγουν 10 άτομα να βγάλουν να βάλουν από 20-30 εκατομμύρια. Δεν είναι τίποτα για αυτούς. Γιατί δεν το κάνουν μέχρι τώρα? Υπάρχουν εκεί πέρα. Πρώτα-πρώτα πρέπει να πάρουν το OK από την οικογένεια Βαρδινογιάννη, η οποία ελέγχει τον Παναθηναϊκό ακόμα και τώρα.
Αν δώσει το κέριο ο Βαρδινογιάννης, θα μπει καινούργια χορηγή στον Παναθηναϊκό. Ο Παναθηναϊκός όχι μόνο είναι μεγάλη οικονομική δύναμη, αλλά ελέγχει και την πολιτική ζωή του τόπου. Ας πούμε, ο Τσίπρας είναι Παναθηναϊκός, ο Καραμάλης είναι Παναθηναϊκός. Θες ότι ο Τσίπρας προσπαθεί να τους βρει τρόπο να κάνουν καινούριο γήπεδο. Ναι. Όσο έχουν αυτό το hot spot που έχουν εκεί πέρα, το τηλεφόρο Αλεξάνδρες, δεν μπορεί να πάρει το, τα πάνω του. Mm-hmm. Θα δείξει. Θα δείξει. Πάντως, νομίζω ότι από όλη αυτή την ιστορία κάτι καλό θα προκύψει. Για τον ΠΑΟΚ και τον ποδόσφαιρο. Για όλο τον κόσμο. Για όλους. Και για την κοινωνία μας. Θα πρέπει επιτέλους στην Ελλάδα να γίνουμε ευρωπαϊκή χώρα και να ξεφύγουμε από αυτό το βαλκανικό επίπεδο. Και πρώτα απ' όλα πρέπει να αλλάξει και το DNA μας μέσα. Δεν είμαστε Ευρωπαίοι αυτή τη στιγμή. Αυτά που γίνονται στην Ελλάδα, όχι μόνο στον αθλητισμό, mm-hmm. αλλά γενικά στον τρόπο ζωής του Έλληνα, δεν ανταποκρίνεται ούτε στον πολιτισμό του, ούτε στην κουλτούρα του, ούτε στη φιλοσοφία του. Πρέπει να αλλάξουμε όλοι, Δημήτρη. Πρέπει να γίνουμε καλύτεροι άνθρωποι. Πρέπει να γίνουμε καλύτεροι Έλληνες, καλύτεροι οικογενειάρχοι, καλύτεροι στο ποδόσφαιρο, καλύτεροι. Με τόσα σε όλα. Προβλήματα, Γιώργο, που έχει ο Έλληνας, κάθε μέρα δύσκολο να γίνει καλύτερος άνθρωπος. Πολύ δύσκολο. Χειρότερος γίνεται. Από τα προβλήματα. Ψάχνοντας λύσεις, ναι. Αναγκάζεται και κάνει πράγματα τα οποία τον χειροτερεύουν. Μάλιστα. Εγώ είμαι πολύ αισιόδοξος για την Ελλάδα, γιατί ξέρω ότι είναι μια πολύ μεγάλη χώρα, πλούσια χώρα. Και να σου πω κάτι, πολλοί ψάχνουν για τα πετρέλαια, για τα αυτά και τα λοιπά. Είναι πολύ περισσότερος ο πλούτος του Έλληνα πάνω από τη γη, από ότι είναι κάτω από τη γη. Δηλαδή όσο πετρέλαιο και να έχει, αυτό τον ήλιο δεν τον έχει ποτέ. Αυτή την παράδοση, αυτή τις αρχαιότητες, αυτή την κουλτούρα, αυτή την ομορφιά. Το έδαφος της Ελλάδος είναι, επειδή έχω ασχοληθεί και με τις εξαγωγές επάνω στα ελληνικά προϊόντα, είναι τα καλύτερα προϊόντα του κόσμου. Τα οποία όμως δεν τα έχει φύγει ο κόσμος από τα χωριά, έχει ερημώσει ύπαιθρο. Εάν λίγο κινηθούμε σαν λαός και λίγο μόνιασμα. Το όλοι μαζί μπορούμε, το έχεις ακούσει πουθενά, εκτός από αυτά του Sky που βγάζουν για να βάζουν δέντρα και αυτά. Έχεις ακούσει καμιά φορά στη Βουλή, πάμε ρε παιδιά όλοι μαζί. Όχι, μόνο αν είναι να μπει κανείς στη χώρα, άμα φτάσουμε σε αυτό το σημείο, τότε εντάξει, ίσως. Περιμένουμε στη χώρα. Δεν μου λες, για να κλείσουμε ποδοσφαιρικά, το ΠΑΟΚ της επόμενης χρονιάς πώς τον ονειρεύεσαι, πώς τον φαντάζεσαι, όχι πώς τον φαντάζεσαι, όχι πώς τον ονειρεύεσαι. Θέμα πρώτον, γήπεδο. Μιλάς ποδοσφαιρικά, μιλάς ό,τι για θες, πες, αλλά το γήπεδο. Το γήπεδο είναι ακατάλληλο. Το έχω πει και παλιά και έχει γίνει πολύ μεγάλη παρεξήγηση. Το γήπεδο πρέπει να γίνει, πρέπει να φτιαχτεί. Είναι 65 χρονών, 60 χρονών γήπεδο και έχει χτιστεί. Από όλα δηλαδή αυτό περιμένεις πρώτα. Το ε? Πρώτο αυτό. Το πρώτο, ναι. Το γήπεδο. Μαζί σου. Γήπεδο. Γήπεδο. Θα γίνει εκεί, θα γίνει κάπου αλλού. Η δικιά μου γνώμη είναι το γήπεδο του ΠΑΟΚ. Θα πρέπει να γίνει κάπου που να έχει πρόσβαση, να είναι μεγάλο, να είναι 60.000 κόσμο. 60. Έτσι, βέβαια. Θα κάνεις ένα γήπεδο το οποίο θα είναι για τα επόμενα 100 αφού χρόνια. Αφού 27.000 ρηγιώτες γεμίζεται δύο φορές το χρόνο. Δύο φορές το χρόνο. Όταν θα δεν κάνεις ξέρεις, γήπεδο... Δεν το καινούργιο γήπεδο βελτιώσει τις συνθήκες και έθιπες. Βέβαια. Δύσκολο βέβαια. Να γίνει αυτό κάπου άλλο. Αυτό θέλει να... Δύσκολο να γίνει κάπου άλλο. Σταύρο, επάνω σε αυτό το 40.000. Θέμα... 40 θες, 50 θες. Εμείς είχαμε 47.000 στην εποχή μας, έχουμε κόψει εισιτήρια με την Μπαρτσελόνα, ο οποίος ήταν ο ένας απάνω στον άλλον. Ναι. Σήμερα μπορεί να πάει η οικογένεια στο γήπεδο. Πρώτα απ' όλα λέμε να πάει η οικογένεια. Εάν θα πάνε 20% γυναίκες στο γήπεδο, στις 30.000 που θα έχει μέσα είναι 6.000 γυναίκες. Πού να πάνε στην τουαλέτα. Δεν έχει τουαλέτες. Mm-hmm. Δηλαδή θέλει οπωσδήποτε καινούριο γήπεδο. Άστο. Ωραία. Πάμε στο ποδόσφαιρο. Ναι. Πάμε στην ομάδα η οποία... Ο ΠΑΟΚ έχει πολύ καλή ομάδα και πολύ καλό κορμό. Θέλει 2-3 μεταγραφές, ποιοτικές πλέον, ώστε να δώσει την ευκαιρία να μπουν και τα νέα παιδιά από πίσω που έρχονται και κάθε χρόνο βγάζει. Εγώ είδα χθες εδώ που ήμουν την ΚΑΠΑ 17, έπαιζε με τον ναι. Ολυμπιακό. Έχει ταλέντα μέσα ο ΠΑΟΚ πολλά. Έχει και σώματα πλέον, γιατί μια φουρνιά βγήκε πολύ κοντά. Ο Μπέλκας, ο Κίτσιου, ο Κάτσε, ο Κωτή όλοι. Αυτοί παίξανε όμως την πρώτη ομάδα, Γιώργο. Παίξανε, ναι. Κάτσε να δούμε ποιοι άλλοι θα παίξουν. Για να δούμε. Να δούμε. Θέλει 2-3 καλές μεταγραφές. Ο Ίβιτς φυσικά στον πάγκο. Ο Ίβιτς δείχνει ότι κάθε μέρα που περνάει, με τα λάθη που κάνει, μαθαίνει. Μακάρι να γίνει καλύτερος. Επιτυχημένος. Εγώ θα ήθελα ένα πολύ μεγάλο προπονητή από τον πάγκο του ΠΑΟΚ που περάσει μορφές τεράστιες προπονητικές. Ναι. Το Σάνο στην αρχή στην εποχή μου και από εκεί και πέρα το Λόραν, το Λίμπρεχτ, το Χέρ, τον
Τσάκνα το Σάντος βέβαια. Το Σάντος 100%. Α. Πολύ μεγάλος προπονητής ο Σάντος. Μεγάλος δάσκαλος. Εγώ θα ήθελα ένα πολύ μεγάλο προπονητή στον ΠΑΟΚ. Πολύ πολύ μεγάλο. Τι θες να ρισκάρεις να αλλάξεις πάλι. Δεν είναι ρίσκο όταν θα πάρεις ένα μεγάλο προπονητή. Μόνο καλό θα δεις. Θυμάμαι κάποτε τον Νίκο τον Βεζιρτζή που είπε στο μπάσκετ τότε. Είχαμε τον Σάκοτα ο οποίος είχε πάρει ευρωπαϊκό κύπελλο. Και την άλλη χρονιά πήρε τον Ιβκοβιτς. Και όταν το ρώτησα ρε Νίκο του λέω. Επιτυχημένος είναι. Μου λέει δεν γίνεται ο προπονητής του ΠΑΟΚ να παίρνει λιγότερα λεφτά από το Φασούλα. Εμείς του βάλε λεφτά το Φασούλα. Μπα, όχι. Δύσκολα. Λοιπόν, ο μεγάλο προπονητή, αλλά δεν είναι το θέμα του προπονητή σήμερα στον ΠΑΟΚ. Δεν μπορείς να πεις ότι είναι κακός ο Ιβιτς. Απλώς μαθαίνει, είναι νέος. Κάθε μέρα που περνάει μαθαίνει. Ναι. Λοιπόν, δεν θα ξεκινήσουμε λοιπόν από τον Ιβιτς. Θα ξεκινήσω πρώτα-πρώτα. Ο ΠΑΟΚ θέλει ένα γκέρβερο. Σε θέση λες ποδοσφαιριστή. Σε κέρβερο στην Εστία. Ναι. Ένα γκέρβερο μαζί με τον Γλύκο. Ο οποίος Γλύκος ενδεχομένως να αποτελέσει την έκπληξη, διότι ο τερματοφύλακας μετά τα 28-29 αρχίζει και ήδη ο Γλύκος εφέτος έχει εκπληκτική άνοδο. Ναι. Έτσι και δεν ξέρουμε τι μπορεί να έχει του χρόνου. Όμως ο ΠΑΟΚ εκεί χρειάζεται ένα γκέρβερο. Ωραία. Να πάμε παρακάτω. Σέντερ μπακ δεν έχεις. Βεβαίως. Δύο θέσεις. Δύο. Δύο βουνά. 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 Θες βουνά. Δεν έχεις. Τρως πολλά κόλλα από κεφαλιά. Λίγες μεταγραφές. Θες πάρε μία. Πάρε έναν. Αλλά πάρε ένα βουνό. Σαν. Σακαρέ. Πέρα Γιώργο κόλλησε τον Σακαρέ. Ναι. Γιώργο. Πολύ μεγάλος παιδί. Λόγω ύψους. Ναι. Φτάνει. Είναι μαύρος τόπο. Λόγω ύψους. Καλά πάρε άσπρο Σακαρέ ρε φίλε. Τέτοιο. Δηλαδή να μπορεί να κατεβαίνει. Σου βάζει 4-5. Ο Μολέδος σου αρέσει. Ναι, καλός είναι. Δεν είναι άσχημος. Ναι. Δεν είναι άσχημος. Πιο καλό θέλω. Εντάξει. Εκεί θέλω ένα πολύ μεγάλο. Θέλει και ένα κοντό καλό εκεί, Κοντρέρα. Εντάξει. Να πλαισιώσει. Τώρα μπορεί να πλαισιώσει. Στα χώρα θα πολύ με τον Χατζησαία, τον πίστευα. Δεν έκατσε. Ο τώρα, Πούγκουρας. Από ό,τι φαίνεται τώρα θα. Κυριάκο Παπαδόπουλο, θέλεις. Δεν. Κυριάκο Παπαδόπουλο. Τον Έλληνα που παίζει στο Αμβούργο. Το... Βέβαια. Και να σου πω κάτι, η καλύτερη μεταγραφή του ΠΑΟΚ θα είναι αν μπορέσει να φέρει το Βιερίνη. Συμφωνώ. Ο οποίος μπορεί να παίξει δεξί μπακ, αριστερό μπακ, να παίξει δεκάρι, να παίξει δεξί εξτρέμ, να παίξει center four. Ήρθε η ώρα. Κάναμε τις μεταγραφές λοιπόν. Κυριάκος Παπαδόπουλος, δεξιά ο Στόχα, αριστερά ο Βιερίνια. Άξονα θα πάρουμε κανέναν. Ε? Άξονα. Να πάρουμε. Κανένα χαφ θα πάρουμε. Θες δυο καλούς. Τι είδους. Χαφ. Να ξέρουν μπάλα. Θέλω έναν να ξέρει καλύτερη μπάλα από τους τρεις που έχεις. Δηλαδή ένα στο ύψος του Ζάχοφ. Νομπόα. Είχε έναν ΙΑΕΚ αυτό που άρπαξε από το λαιμό ο Κοντρέρας, ο Γκαρσία, πώς το λέγανε ένα μαύρο. Στην Τούμπα μέσα, τον άρπαξε από το λαιμό ο Γκαρσία. Το Διέ ρε. Διέ, ένα τέτοιο να μπορείς να μου βρεις. Δεν ήξερε το συμπάλα αυτός, ήταν... Βουνό. Εντάξει. Δυο δοκάρια είχε, κεφαλιά μαζί μας. Ναι, δεν είχε, δεν ήξερε μπάλα, δεν ήταν τεχνίτης. Ας ξέρουν η μπάλα ή ποιο, κοίταξε. Αφού είπες να ξέρουν... Ο ψηλός ο Χαφ είναι αυτός που παίζει πολύ μεγάλο ρόλο γιατί πόσα ελεύθερα γίνονται σε κάθε μάτς. Ναι, ναι, ναι. Έτσι πρώτη θα μπάλα, σταματήσει ναι. Την πρώτη μπάλα. Ναι. Θέλω ένα ψηλό, ένα πιο γρήγορα το Ζάκο εκεί. Θέλω ένα Κάνιας που να ξέρει μπάλα. Άμα θες να πρωταγωνιστείς, να αλλάξει επίπεδο. Γιατί δεν είναι άσχημη παίκτης. Αυτή είναι πολύ καλή παίκτης όλοι που λέμε. Που έχει τώρα ο Πάουξ Αχάρη. Τον Μπασινά. Παχτάρα, ρε. Τον Κατσουράνη. Αυτή είναι βουνά. Το Ζαγοράκι δεν τον λες, δεν το λες. Συγγνώμη. Το Θόδωρε. Δεν θα ξαναγίνει. Φωτογραφία στο Facebook. Δεν θα ξαναγίνει. Χρόνια. Θέλεις δύο-τρεις ποιοτικούς παίκτες. Μην πάρεις πολλούς όμως. Δεν μου λες αυτό να τον... Το παιδί που πήραμε από τον Ατρόμητο, πώς το βλέπετε. Ελλήμιος, νεάρος, 19 χρονών. Καλός παίκτης. Καλά στοιχεία. Αυτό τον είδα από Ζομπανιόνιο που δώσαμε, που πήραμε από τον Ηρακλή. Θέλει λίγο να φάει παραπάνω. Θέλει να φάει. Κουτσιανικούλης. Έχει ομοιότητες. Είναι έτσι και το σουλούπι και αυτό. Δεν είναι λίγα πράγματα. Και οπωσδήποτε αλλαγή λίγο στην... στους φιλάθλους το DNA του, το παλιό, το επαναστατικό πρέπει να γίνει λίγο πιο σοβαρό. Δηλαδή, μανούρα χωρίς λόγο πλέον, ας πούμε, αρχίζει και είναι
εκτός μόδας. Μειώθηκαν, δεν μειώθηκαν. Και άλλο πρέπει να μειωθούν. Πρέπει να γίνουμε Ευρωπαίοι. Πρέπει να αλλάξουμε, Δημήτρη. Τι να πας στην Τούμπα να δώσεις παρατάκια. Όχι, ρε φίλε. Όχι, γιατί αλλά να το κάνεις. Μια πυρίτσα την πίνεις. Εντάξει, και θα πιεις και την πύρα σου, θα κάνεις, αλλά το επιπλέον πλέον εκεί αυτό που γίνεται στην 4 είναι μεγάλη αναρχία. Θέλει να γίνει. Ενώ στα επίσημα, Γιώργο μου, είναι ενώ όλα τα μοντέλα. Ναι, ναι, έχω να έρθω καιρό στη Τούμπα. Ναι. Και τι είναι, στα επίσημα τι είναι, η πιο μεγάλη που ήταν στην 4. Γιώργο, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλή συνέχεια, κούκλι. Να είσαι καλά. Ναι. Ξεκινήσαμε με Γιώργο Συρίγο. Πότε πήγε παρά 20, τι ώρα πέρασε. Σιγά τα ακουστικά, φίλε. Πότε πήγε παρά 20. Πρώτη ώρα στο ραδιοφωνικό ΠΑΟΚ 24. Αλήθεια, να δούμε λίγο τους χορηγούς μας. Ας το κάτω εκείνο. Να δούμε λίγο τους χορηγούς μας, γιατί ξεφύγαμε. Αυτή είναι η χορηγή μας. Για την πρώτη ώρα. Με Ρεγκίνα. Είδη και αξεσουάρ μπάνιου, υδραυλικά, είδη Ρεγκίνα. Τα κορυφαία σε επιλεγμένα καταστήματα. Τώρα θα τα κάνω εγώ τα τηλέφωνα μου, μην αγχώνεστε. Για λέγε. Πρώτη ώρα με κέντρο μπαταρίας Ιταλός. Όπου αντιμετωπίσετε πρόβλημα, οποτεδήποτε, 24-24ωρο, 2310-545-999, κέντρο μπαταρίας Ιταλός. Μπυρατής, Παρασκευή σήμερα ξεκινάνε τα πάρτι. Διογένους 17, το μεγαλύτερο μπύρε rock bar της Ανατολικής Θεσσαλονίκης. Επίσης, η Αναδομό. Η Αναδομό μου βρήκε αυτό που ήθελα για ακόμη μια φορά. Λογικά από εβδομάδα θα υπάρχουν και ανακοινώσεις. Στο 2311-241-508 καλείτε για να μάθετε τις προσφορές. Μπαίνετε και στο αναδομό.pavlaanakenise.gr, το κορυφαίο, η κορυφαία εταιρεία ανακαίνησης του σπιτιού σας, του μαγαζιού σας, ό,τι έχετε και δεν έχετε μπορεί να το κάνει, να το αναβαθμίσει 500%. 10 άτοκες δόσεις γιατί γιορτάζουμε φέτος τα 10 χρόνια. Θα κληρώσουμε στις 2.5 εισιτήρια του αγώνα ΠΑΟΚ Πανιώνιος. Το ντέρμπι των play-off μπορεί να κρίνει και την πρωτιά στα play-off αυτό το παιχνίδι και το επόμενο στη Νέα Σμύρνη. Κυριακή απόγευμα στην Τούμπα, FM γράφεται και ενώ αφήνεται ΠΑΟΚ Ποδόσφαιρο, ΠΑΟΚ Πανιώνιος και αποστολή στο 545-26. Με αυτό το παιχνίδι θα ασχοληθούμε με όλα τα δικαστικά τα οποία έχουν προκύψει. Είναι οι μέρες όπου πάμε, όπως φαίνεται, με 100-0 ποδόσφαιρο στην εκπομπή. Θα δούμε στο τέλος. Έχουμε 2-3 θέματα και από τα υπόλοιπα τμήματα. Ξεκινάμε με το που επιστρέψουμε. Και τους βγάλαμε την ομάδα για τον χρόνο. Χαμός, είπαμε έτσι. Αποφάσισα. Με τα γραφικά γίνεται χαμός στα μηνύματα. Τώρα το θέμα είναι, μια και λέγαμε για τους γνωστούς από τη Γερμανία, ότι υπάρχει αυτό το φοβερό παιχνίδι αύριο, Αμβούργο-Βόλτσπουργκ. Όπου δεν μπορούν να πέσουν και οι δύο. Βεβαίως μπορεί να μην πέσει κανένας. Είναι και αυτό ένα ζήτημα. Ναι, έχει πέσει ήδη Ντάρμσταντ και η Ίγκλοσταντ. Και όποιος θα χάσει από αυτό το παιχνίδι θα παίξει μπαράζ. Με ροντρίτο της δεύτερης κατηγορίας. Ο Αμβούργος του μεταξύ παίζει συνεχώς μπαράζ, κάθε χρόνο σχεδόν. Δεν έχει τίποτα το Αμβούργο. Δεν έχει τίποτα. Ξέρεις ποιον θέλω το Αμβούργο. Εκείνον τον Πολωνό που έχουν μπροστά του. Δεν το θυμάμαι, δεν θυμάμαι. Τον, πώς το λένε, κόλλησα τώρα. Λοιπόν, φίλος γράφει, Κυριάκος Παπαδόπουλος. Άλλος γράφει, Νάτχο Νομπόα Δίδυμο. Κλήθηκε στην Εθνική Σερβία ο Πρίγιοβιτς. Βέβαια. 500.000 πάνω τιμή του. Νάτχο και Βιτόλο ένας. Ποιος Βιτόλο, ρε παιδιά. Στήλ, Βιτόλο. Ας σου πω εγώ, ρε. Μπόικο. Μπόικο στο τέρμα. Αντί του Μπρίκιτς στο ρόστερ. Αντί του Μπρίκιτς. Πάλι ο Γλύκος θα παίζει. Εντάξει. Κλίκες αυτά ο Παναγιώτης. Ναι, ο Παναγιώτης. Κλίκα, αυτό είναι το πιο αστείο που έχω ακούσει μέσα σε όλα αυτά τα ωραία. Η κλίκα του Γλύκου που έχει να μιλήσει, είπε μαμά 14 χρονών. Δεν πρέπει να υπάρχει πιο καλό παιδί δηλαδή πραγματικά. Στόπερ, έναν ή δύο. Ένα ρε παιδί μου. Τι ένα, δύο. Έναν σφίχτη όμως. Έναν. Σφίχτη. Πολύ καλό. 32 χρονών. Μπορώ το καπνισμένο να έχει παίξει Ισπανία τουλάχιστον. Όχι Ιταλία. Γιατί? Ιταλία, άκου να δεις, το συζητούσα με ένα ποδοσφαιράνθρωπο. Ναι. Και μου έλεγε ότι η Σταύρο εκεί είναι τακτικά τόσο καλή. Ναι. Που αναβαθμίζεται ο στόπερ πολύ. Γιατί έχει τις καλύψεις που πρέπει κτλ. Κτλ. Και αν φύγει από εκείνο το περιβάλλον, έχει θέμα. Και το θεματοφυλάκι το ίδιο.
Οι τερματοφύλακες όχι, έχουν καλούς τερματοφύλακες. Εντάξει, άλλο που διαλέξαμε εμείς ένα παιδί το οποίο ήταν στον κατήφορο, όπως είναι ο Μπρίκιτς. Γενικά έχουν τερματοφυλακάρες τώρα, εντάξει. Μήπως είναι για τον ίδιο λόγο όμως. Της τακτικής και της κάλυψης που έχουν. Όχι, γιατί ο τερματοφύλακας έχει να κάνει τώρα, είναι συγκεκριμένα χαρακτηριστικά. Δεν έχει να κάνει τόσο. Φαίνεται δηλαδή ο καλός τερματοφύλακας. Τέλος πάντων, η ουσία είναι ότι θέλουμε ένα στόπερ για μένα 32 χρονών να βαράει. Να βαράει κανονικά, δηλαδή να μην τον πλησιάζει καθόλου, να μην έχει ευαισθησίες, να μην πεθαίνουν 34.000 άτομα σε σεισμό και να μην μπορεί να κοιμηθεί το βράδυ, να μην τον ενδιαφέρει αυτό. Ωραία, θέλουμε έναν τέτοιο που να έχει ποιοτικά χαρακτηριστικά, να βγάζει και την μπάλα λίγο σωστά. Ναι, δηλαδή είναι μεταγραφή του εκατομμυρίου, δεν είναι πιο κάτω αυτά τα στοιχεία, για να τα λέμε όλα, ακόμα και 32 χρονών. 31-32 εκεί, τον θέλουμε, να έχει εμπειρία. Θέλουμε ένα εξάρι με διαφορετικά χαρακτηριστικά από τον Γκάνιας, να βαράει κι αυτός, να είναι παροδοκαπνισμένος, να ξέρει μπάλα, σημαντικό, τον άτχο, πούρα το τσίμινο, θα πάει στον άτχο. Ωραία. Α, είσαι και συγκεκριμένος. Ναι, μου το έστειλε ένας φίλος και έχει δίκιο. Και πούλα κάποιον άλλον. Αφού το τζίμιο θέλουν να πουλήσουν, αυτό δεν μας λένε. Ναι. Εγώ το αποφασίζω. Αλλά αν είναι να πουλήσουν το τζίμιο, πάρε τον άτχο. 30 δεν είναι το άτχο. Όχι 30, 29, 28-29 είναι. Έπαιζε φέτος, κάτι έπαιζε. Αραία, γιατί και μου δίνει την εικόνα που τον βλέπω και σε ευρωπαϊκά παιχνίδια ότι. Σαν να πάει για τη σύνταξη, ρε παιδί. Σαν να. Δεν είναι γρήγορος, ρε φίλε, αλλά έχει ποιοτικά χαρακτηριστικά. Ξέρω. Δεν είναι γρήγορος. Αυτό το θέμα το έχει. Χρειαζόμαστε ένα πιο γρήγορο οχτάρι. Δηλαδή να έχω νάτχο ένα πιο γρήγορο, το Σάχοφ και έναν ακόμα, ξέρω, τον Κάτσε, το Χαρίση, ποιο θέλω να κρατήσουμε. Το Στόχ και το Βιερίνια. Κλείσαμε. Ναι. Πάμε για πρωτάθλημα. Μπίμπρας νάτχο το 88. 29. 26 τον πήραμε εμείς. Τελειώνει το συμβόλαιο τον Ιούνιο του 18, ζεσικά. Αγόρασε το. Αυτά υπάρχουν. Δεν παίρνει πρωτάθλημα, έτσι. Σπάρτακ, παίρνει Σπάρτακ. Ναι. Τι συμμετοχή έχει. Φέτος. Ναι. 32. Έχει, 7 γκολ, 3 ασίστ. 7 γκολ του οχτάρι, αλλά πρέπει να έχει πέναλτι. Ναι. Ο τέτοιος, ο Μαρ χάθηκε. Τι χάθηκε, παίζει. Ναι, κάτσε να δούμε. Γιατί είχε κάνει καλό ξεκίνημα, αλλά μετά. Έχει καιρό να γράψει η Μπούντου ότι έβαλε γκολ ο Μαρ. Ναι. Γιατί ήταν πρώτη είδηση πάντα αυτό. Κατάλαβες. Κάτσε να δούμε. Ο Μακ. Φέτος έχει. Σάμαρης θα έπαιρνε. Σάμαρης. Ναι. Βέβαια. 27 συμμετοχές ο Μακ, 6 γκολ και 5 ασίστ. Εντάξει. Σάμαρης νομίζω είναι ελεύθερος από την Μπενφίκα. Καλώς. Δεν έχει ανανεώσει. Καλώς. Με αυτά και με αυτά όμως ξεφύγαμε από την επικαιρότητα. Ποια είναι η επικαιρότητα, αυτά πουλάνε. Πίεσε χθες ο Σαββίδης να έχει μια ξεκάθαρη ενημέρωση, λίστα, επιλογές, στοιχεία, αποχωρήσεις. Μπαίνουμε σε αυτή τη φάση, αλλά έχουμε και δραστηριότητα, έχουμε παιχνίδια, υπάρχουν υποθέσεις. Υπάρχει το φοβερό την άλλη εβδομάδα, την Τρίτη δικάζει ο Παναθηναϊκός με πολύ σοβαρούς κινδύνους για μηδενισμούς, για αφαιρές βαθμών. Τετάρτη δικάζει ο Ολυμπιακός για την υπόθεση με τον Πατανιά. Του Παναθηναϊκού είναι στη Λίγκα η υπόθεση. Του Παναθηναϊκού είναι ΕΠΟ. Και Πέμπτη θα δικαστούν ο ΠΑΟΚ με την ΑΕΚ για τα γεγονότα στο Βόλο. Όλοι λοιπόν στα δικαστήρια. Όλα στον αέρα και για τα play-off. Υποθέσεις μπορούμε να κάνουμε για τη βαθμολογία, πώς θα πάει. Ο ΠΑΟΚ είναι υποχρεωμένος να πάει για να κερδίσει τον Πανιόνιο, που δεν είναι καθόλου εύκολο αυτό. Είναι, τα δύο παιχνίδια κρίνουν τη σειρά ουσιαστικά. Έχει πολλές απουσίες ο ΠΑΟΚ, μαζεύτηκαν πολλές απουσίες.
Αυτό... μαθαίνουμε ότι δεν είναι υποχρεωτικό, τώρα αυτό ενημερώθηκα, να δηλωθεί ο Ενρίκε που συμπλήρωσε κάρτες στο επόμενο παιχνίδι. Για να δούμε αν ισχύει αυτό το πράγμα. Λείπουν παίχτες. Χθες αποδείχθηκε και πάλι πόσο κακό έκανε ο Κομίνης τη βραδιά του παιχνιδιού. Καλά, αυτό είναι από τις μεγαλύτερες αλήθειες που έχουν γίνει ever. Για τον Κρέσπο υπάρχει μια μεγάλη βεβαιότητα ότι δεν μπορεί να ισχύσει και δεν γίνεται να μην μειωθεί η ποινή που του επιβλήθηκε για αντιαθλητική συμπεριφορά, έγραψε ο διαιτητής, και του επιβλήθηκε 3 αγωνιστικές γιατί προσπάθησε να αμυνθεί, προσπάθησε να τα βγάλει με 3 που του επιτέθηκαν. Για τον Σάχοφ και για τον Νουάρντα δεν είναι τόσες πολλές οι ελπίδες. Έφεση λογικά κατέθεσε σήμερα ο ΠΑΟΚ και ο στόχος είναι να εκδικαστούν όσο δυνατόν νωρίτερα. Την Κυριακή απουσιάζουν σίγουρα όλοι. Ούγκουρα έχω δίμασα. Δευτέρα, Τρίτη θα γίνει προσπάθεια να εκδικαστούν οι εφέσεις και με τον Κρέσπο ειδικά, που μάλλον θα πέσει ποινή, να έχει δικαίωμα συμμετοχής στα άλλα παιχνίδια. Έχουμε και όλα τα υπόλοιπα. Βεβαίως και τα μέτρα που πρέπει να λαμβάνονται στην Τούμπα, γιατί και ο ΠΑΟΚ σαφώς έχει λόγο να μιλάει για επεισόδια που γίνονται, να ψάχνει λύσεις, να προτείνει λύσεις, είναι ο ρόλος του τέτοιος. Αλλά πρέπει να... Να διασφαλίσει την εύρυθμη λειτουργία στο γήπεδό του. Να εκμηδενήσει την πιθανότητα να γίνουν εκεί πράγματα. Αυτό που πρέπει να πούμε είναι, μετά από αυτό που έγινε στη Λεωφόρο, εντάξει, δεν υπάρχουν περιθώρια από κανέναν να κάνει το οτιδήποτε. Όποιος πετάξει οτιδήποτε, είτε είναι στο πέταλο, είτε είναι στα επίσημα, είτε είναι από εδώ, είτε είναι από εκεί, εντάξει, είναι για εκτέλεση. Τώρα δεν έχει έριξα μια κροτίδα στο Βιγιαφάνες, δεν τον πέτυχε, έκανε τον νεκρό, γεια σας. Τώρα άμα φάει κροτίδα στα 5 μέτρα οποιοσδήποτε παίκτης, είναι νεκρός, τέλος, γεια σας. Εκτός του ότι από μόνο του αυτό το σκηνικό δεν πρέπει να συμβαίνει ποτέ. Τώρα ειδικά, όποιος λειτουργήσει έτσι, εγκληματίες βάρος της ομάδας του. Τελειώσαν τα ψέματα, δεν έχει, δηλαδή βλακεία δεν έχει πλέον. Ο Βλάκας δεν έχει θέση στο γήπεδο. Σε μία ώρα από τώρα κυρώνουμε 5 εισιτήρια για τον αγώνα ΠΑΟΚ Πανιώνιος. Θα έχουμε καμιά γρήπη, θα κολλάμε κανέναν παίκτη και θα διακόπτεται το παιχνίδι. Κανονίστε. FM γράφεται και ενώ αφήνεται ΠΑΟΚ Ποδόσφαιρο ή ΠΑΟΚ Πανιώνιος, αποστολή στο 545-26. Θα γίνουμε λίγο πιο συγκεκριμένοι με το που επιστρέψουμε για το πώς αναμένεται να παίξει ο ΠΑΟΚ και ποιοι είναι διαθέσιμοι. Θα πάμε στην Αθήνα για να έχουμε έτσι λίγα στοιχεία για τον Πανιώνιο, που συνεχίζει τη φοβερή του πορεία. Για να δούμε αν υπάρχει ενδεχόμενο να κάνει αλλαγές, αν μπορεί, αν τι γίνεται. Και όλα αυτά στον Πανιώνιο με προπονητή που είναι αποφασισμένο ότι φεύγει. Και όλα αυτά με τον επόμενο προπονητή να είναι στην Κερκίδα. Νομίζω ότι ο προπονητής του Πανιώνιου είναι ο Νίκος Ζαμάνης. Αυτή είναι η αίσθησή μου εμένα. Όχι ότι καπελώνει. Απλά είναι μια οντότητα, ωραία, που είτε αλλάξει προπονητή, είτε αλλάξει ο Πανιώνιος, το κλίμα και το ύφος του κλαμπ είναι συγκεκριμένο. Πάμε σε ένα διάλειμμα. Κλείνουμε την πρώτη ώρα με την τεχνική εταιρεία Αναδομό για ανακαινήσεις. Αναδομό, πάλι ανακαινήσεις.gr. Για τις προσφορές στο 2311-241-508. Με τον Πειρατή, το μεγάλο Beer and Rock Bar ανατολικά, και σήμερα Friday Rock Show. Τόνι Μπύρας και σήμερα στον Πειρατή. Για μπαταρία, κέντρο μπαταρίας Ιταλός. 3 καταστήματα Σικές, Μοναστηρίου και Στροφή Θέρμης. Ένα μαγικό τηλέφωνο, λύνει τα προβλήματα οπουδήποτε και όλο το 24ωρο. 2310-545-999. Και βγήκε. Ρεγκίνα. Ρεγκίνα για πρώτη ώρα. Ρεγκίναμπάνιο.gr. Σε επιλεγμένα καταστήματα τα κορυφαία. Ήδη και αξεσουάρ μπάνιο. Πρώτη ώρα είμαστε ακόμα, Ναι, ναι, κλείνουμε για να είμαστε σωστοί, γιατί ξεφύγαμε στο ξεκίνημα και να πάμε σε λίγο στην Αθήνα να μιλήσουμε για το φοβερό Πανιώνιο που έρχεται στην Τούμπα και βεβαίως την Τετάρτη το επόμενο μάτς στη Νέα Σμύρνη.
να είμαστε πάλι πίσω μετά το παλιό διαφημιστικό διάλειμμα. Ένα σχόλιο δείχνει από το σέντρο της live. Γελάμε, φίλε. Γιατί γελάζε. Γελάω μαζί του. Με τοπική, με Ιβάν, ναι, και εντάξει. Γελάω μαζί του γιατί μέσα αναφέρει ότι το unfair του Σαββίδη στον Αλαφούζο ήταν ο Κίζα. Ενώ ο Αλαφούζο δεν έχει πει παπάδε για το Σαββίδη μήνε πριν. Έτσι και θεωρεί ο Αλαφούζο. Τι. Ναι, αυτέ ναι. Είναι απόψει του. Εσύ θεωρεί ο Αλαφούζο, καλά. Και η εφημερίδα γράφει ρεπορτάζ από την πλευρά Αλαφούζου προφανώ. Την πλευρά του ΠΑΟΚ θα τη γράψει ποτέ. Δεν. Εντάξει, τι. Τέλος πάντων, αυτό το συμπέρασμα που έχω καταλήξει εγώ, γιατί είμαστε σε μια τεράστια ένταση και είναι λίγο δύσκολο να το καταλάβετε εσείς που δεν είστε στη θέση μας, φίλοι ακροατές. Είμαστε δύο διαφορετικοί κόσμοι, ξεκάθαρα. Εντάξει. Δηλαδή, δεν σκέφτονται σαν και εμάς, δεν σκεφτόμαστε σαν και αυτούς, δεν μπορούμε να μιλήσουμε καν. Δηλαδή, υπάρχουν φίλοι 20 ετών, 15 ετών που πλέον δεν μιλάμε μαζί τους. Εγώ προσωπικά δηλαδή δεν θέλω να μιλάω μαζί τους. Δεν θέλω να ανταλλάσσω απόψεις, δεν θέλω να. Να έχω καμία σχέση, πραγματικά. Θα διατηρήσω τους φίλους μου στη Θεσσαλονίκη που καταλαβαίνουν όταν μιλάμε τι λέμε, ακόμα και τα βριζόμαστε μεταξύ μας. Αλλά τουλάχιστον εκεί ξέρεις ότι είναι δύο κόσμοι, ένας κόσμος ο οποίος συνεννοείται μεταξύ του. Δεν λέω ότι εμείς είμαστε σωστοί και αυτοί είναι λάθος, δεν με ενδιαφέρει κιόλας αυτή η προσέγγιση. Απλά εγώ κατέληξα ότι είναι δύο διαφορετικοί κόσμοι, πραγματικά. Ειδικά στα μίντια. Κοίταξε, μην τυχόν ο Παναθηναϊκός δικαιωθεί τώρα, μην γίνει κανένα θαύμα. Καλά, εντάξει. Πώς θα δικαιωθεί δηλαδή. Ξέρω εγώ. Πώς θα δικαιωθεί ακριβώς, για πες μου. Δεν ήταν μπύρα αυτό που έφυγε στο κεφάλι του Ήβιτς. Ας κάνουμε ένα τεστ, θα φωνάξουμε το αθλητικό δικαστήριο, του πετάω εγώ μπύρες στο κεφάλι. Άμα δικαιώσει τον Παναθηναϊκό. Να του πετάω μπύρες και άμα δικάσει μετά, σε έρθει να δικαιώσει τον Παναθηναϊκό. Δεύτερη ώρα στο ραδιοφωνικό ΠΑΟ 24 με το Ότο Καλογεράς, ολοκληρωμένο συνεργείο αυτοκινήτων, σέρβις, φανοπείο, βαφείο, ανταλλακτικά. Τα πάντα στα τρία καταστήματα, Γρηγορούλα Λαμπράκη 27, στροφή Τριανδρία, Εσπερίδων 19, στην παλαιά Συμμαχική Ιεροκάστρου και το τρίτο κατάστημα στο 14ο χιλιόμετρο Θεσσαλονίκης Θέρμης. Με φτύκας ήδη υγιεινής, πλακίδια και ήδη υγιεινής φτύκας, επώνυμα πλακίδια, ισπανικών και ιταλικών οίκων 2310-905-503, στην Καρατούμπα βεβαίως, Απόλλωνος 37-39. Καλοκαίρι ήρθε και ποιος είναι ειδικός στην τέντα βέβαια. Τέντα Home, Γιώργος και Γιάννης Καπουτζίδης. Κατουτζίδης. Έχουμε και λέμε στο 2310-430-011 Tenda Home. Καλέστε να έρθουν στο σπίτι σας χωρίς καμία επιβάρυνση να κάνουν μελέτη του χώρου για να έχετε σκιά και δροσιά, όλες οι πατέντες διαθέσιμες από την Tenda Home Γιώργος και Γιάννης Κατουτζίδης. Επίσης, Alter Ego, η εταιρεία που δίνει τις μεγάλες προσωπικότητες, τους πρωταθλητές της ομάδας βόλεϊ. Έχεις πάρει χαμπάρι του χρόνου την Κίνητη. Στο βόλεϊ είναι όλα στον αέρα. Ναι, του χρόνου όμως έχεις μάθει την Κίνητη. Ή να τα αφήσουμε για την εφημερίδα αύριο το αποκλειστικό. Η Φόρτσα και πάλι αύριο έχει πολύ πράγμα. Ενημερωνόμαστε ότι όπως την προηγούμενη εβδομάδα κάθε σελίδα θα υπάρχει και αποκάλυψη. Φόρτσα και Σάββατο και Κυριακή κανονικά. Πάμε λίγο να μείνουμε στο κυριακάτικο γεγονός που είναι το ΠΑΟΚ Πανιόνιος. Είπαμε λίγα πράγματα για τον ΠΑΟΚ, θα επιστρέψουμε σε λίγο. Πάμε στον Πανιόνιο, στην πιο σταθερή ίσως ομάδα και σε αυτή την περίοδο. Η πιο άσχετη με τα όσα συμβαίνουν ομάδα βασικά. Ναι. Ο συνάδελφος από τον Καζέτα, ο Θοδωρής Βασίλης, είναι στη γραμμή. Θα δωρή, καλό μεσημέρι. Τι γίνεται. Καλό μεσημέρι, παιδιά. Πώς είσαι, όλα καλά. Μια χαρά. Διασκεδάζετε, τα βλέπετε όλα εκεί. Μια χαρά ναι, περνάτε, ναι. Φίλοι. Τέλεια, η καλύτερη μας. Ναι. Θα μου λοχτά. Ναι. Ο συνάδελφός μου εδώ πέρα, ο κ. Τζομπατζόγλου, είναι της μουλοχτής φιλοσοφίας γενικότερα. Του αρέσουν αυτά. Εγώ ένα έχω να πω. Επειδή είμαι και φανατικός ακροατής εκπομπής, συμφωνώ απόλυτα με την άποψή σου, Σταύρο, για τον Ζαμάνι. Έτσι δεν είναι, ρε φίλε. Ναι. Νομίζω δηλαδή ότι όποιον προπονητή και να πάρει θα έχει προσαρμοστεί για πλάκα στο ύφος του κλαμπ. Mm-hmm. Εντάξει, στο κλίμα που υπάρχει σε αυτό και η ομάδα θα παίζει 5 φορές πάνω από αυτό που κοστίζει. Αυτή είναι εμένα η αίσθηση. Δεν μπορεί να οφείλεται αυτό στο Ζαμάνι μόνο. Δεν γίνεται. Κάποιος έκανε την αρχή ποδοσφαιρικά και έχουν πάρει το κολλάκι και συνεχίζουν. Γενικότερα υπάρχει μια νοοτροπία στον Πανιόνιο ότι ο Πανιόνιος είναι που τους φτιάχνει. Ναι. Δηλαδή ο Πανιόνιος είναι
το άγγιγμά του, δεν ξέρω τι, είναι που φτιάχνει καριέρες. Δες παράδειγμα, όπως τον Μπακασέτα, δες τον Ουζουνίδη, δες τον Μπουμάλ, δες τον Χατζησαία. Είναι ποδοσφαιριστές που έπαιξαν στον Πανιόνιο, ξεχώρισαν στον Πανιόνιο, αλλά μετά χάθηκαν. Θέλω να σου πω ότι είναι ο Πανιόνιος που τους κάνει αυτούς τους παίκτες και ακόμα και τους προπονητές να ξεπερνάνε τα όρια τους. Ναι, αυτό είναι δεδομένο, καλύτερο. Αλλά το μυστικό είναι ο Ζαμάνης για αυτό το πράγμα. Όχι, το μυστικό είναι και ο Ζαμάνης. Όταν έχει μια σταθερή διοίκηση. Πόσα χρόνια είναι, πόσα χρόνια είναι ο Ζαμάνης? Ο Ζαμάνης μπήκε το Φεβρουάριο του 2014. Όταν αποφάσισε να βγει μπροστά και να αναλάβει την ομάδα με όλα τα προβλήματα που υπήρχαν. Μιλάμε τώρα για ένα σύλλογο που μετά την αποχώρηση του Τσακίρη έφτασε στο χείλος του γκρεμού. Έφτασε μία ανάσα από το να υποβαστεί. Είτε αγωνιστικά τα χρέη του είχαν φτάσει σε δυσθεώρητα ύψη. Έφτασε σε σημείο να ανοίξει την ερασιτέχνη, να μπαίνει σε πτωχευτικούς κώδικες. Και καταλαβαίνεις ότι ήταν ένα σημείο πριν την καταστροφή. Αποφάσισε ο Ζαμάνης να μπει με το Δάρα και με άλλους δύο γνωστούς Πανιόνιους. Και τα αποτελέσματα τα βλέπουμε τώρα εν έτη 2017. Να κάνω μια παρένθεση να πω βέβαια για το μυθικό μήνυμα που μου στείλει η Super League, που λέει η Super League αφιερώνει την τρίτη και τέταρτη αγωνιστική το play-off στον ελληνικό Ερυθρό Σταυρό. Δηλαδή πραγματικά έχω δακρύσει. Έτσι. Εντάξει, δεν υπάρχει αυτό το πράγμα. Και σε τι κατάσταση βρίσκουμε τον Πανιόνιο τώρα, Λορί? Μιλάμε τώρα για μια εμφάνιση στο ΆΚΑ πάρα πολύ καλή. Που αν ήταν λίγο πιο σοβαρό ο Μασούτ, νομίζω θα έκανε και 0-2 και 0-3. Αλλά δεν ήταν, είναι η αλήθεια. Ναι. Έχει ένα θέμα με τους χρόνους που παίζει ο Ιρανός. Αυτό. Ναι. Αυτό ενώ είναι, έχει τρομερή τεχνική, τρομερές μπαλιές, την κουράζει πάρα πολύ. Την κουράζει. Είναι δύο φάσεις που πραγματικά θέλω να μπούμε στην τηλεόραση. Και δεν ξέρω αν στο είπα. Ήρθε εμείς που ήμασταν και στο γήπεδο. Ναι, ναι, θέλω να πω, είναι δύο, φεύγει από μπαίνει από μόνο στο δεξιά και δεν του δίνει ποτέ την μπάλα, δηλαδή να τρελαίνεις. Γυρνάει και πέφτει πάνω. Ήταν, το καλό ήταν την Τετάρτη ότι μας βοήθησε και λίγο Χιμένες με τον τρόπο που έπαιξε. Δηλαδή όταν παίζει 4-3-3 με δύο βαριά κορμιά και χαφ που δεν... που μένει πίσω από τη γραμμή του κέντρου, δηλαδή Γιώχανσον, Αϊντάρεβιτς και Σιμόες, ήταν ότι έπρεπε για τον Κόρμπο και τον Σιώπη. Δεν είχε η ΑΕΚ παίκτη να παίξει με την μπάλα στα πόδια, να ανέβει 5 τίποτα. Μέτρα, να παίξει ένας μέναν, δεν είχε τίποτα. Ήταν κακό το στήσιμο του Χιμένη, βεβαίως. Δηλαδή στο πρώτο ημίχρονο ξεκίνησαν και έκαναν σέντρες από το 25. Ναι. Ήταν ότι έπρεπε για Ριζβάνη και Οικονόμου. Δεν χάνε μονομαχία. Σε αυτά δεν έχει. Ένα σούτ του Γκάλου νομίζω είναι όλες οι φάσεις. Τίποτα που είναι στην κλειστή γωνία, λίγο ναι, που το ελέγχει απόλυτα ο Γιαννιώτης. Και Θοδωρή πάει τώρα για 3-3 με την ίδια δεκάδα. Ναι, λογικά ναι. Δεν νομίζω ότι θα υπάρξει κάποιο πρόβλημα, εκτός και αν γίνει κάτι την τελευταία στιγμή. Αλλά αγωνιστικά δεν υπάρχει πρόβλημα. Οι παίκτες δεν είναι... είναι ξεκουραστοί, γιατί πολλοί δεν πρόσεξαν ότι τα δύο τελευταία μάτια της κανονικής περίοδου ο Πανιόνιος ξεκούρασε σχεδόν όλους τους βασικούς. Ναι. Βοήθησε σε αυτό ότι μετά το μάτς της Λεωφόρου, όπου έχασε 1-0 με το γνωστό πέναλτι του Λέτο, κατάλαβε ότι δεν μπορούσε να διεκδικήσει στη δεύτερη θέση. Οπότε στα δύο τελευταία μάτς με το Λεβαδιακό και με την Κέρκυρα χρησιμοποίησε τις δύο αναμετρήσεις ώστε και να ξεκουράσει παίκτες και να εκτίσουν οι βασικοί, ώστε να τους έχει φρέσκους εν ώψη των play-off. Και βλέποντας όλη αυτή την κατάσταση που υπάρχει με Παναθηναϊκό, αν βάλουμε μέσα και τον τελικό κυπέλλου που έχει επηρεάσει την ατμόσφαιρα, είναι ότι πρέπει για τον Πανιόνιο, που κάτσε για το διπλό με την ΑΕΚ, ήρθε για το μάτς τώρα της Λεωφόρου την Κυριακή το βράδυ, και σου λέει πλέον γιατί όχι να μην διεκδικήσω κι εγώ ακόμα και αυτό που δεν το είχαν κάνει σαν σκέψη στο μυαλό τους. Ναι, σωστό. Γιατί ως ενδεχόμενο μπορεί όλοι να αφαιρεθούν βαθμούς από όλους. Υπάρχει και αυτός ενδεχόμενο. Και θα παίξει πάρα πολύ σημαντικό ρόλο. Άρα Γιαννιώτης, Ριζβάνης, Οικονόμου, Τασουλής, Βλάχος, Κόρμπος, Σιώπης, Μασούρ, Μασούρας και Μπεν. Και μπαίνει και ο Γεσίλ στην κορυφή. Εντάξει, ο Μπεν είναι σε εκπληκτική κατάσταση. Είναι σε πολύ καλή κατάσταση. Όχι. Αν δηλαδή μου λες ποιον παίχτη θες από τον Πανιόνιο, θα σου έλεγα τον Μπεν με σβηστά τα μάτια. Με σβηστά. Είναι πολύ καλό γιατί προσφέρει και στην τριάδα πίσω από τον Φορ, αλλά και ως επιθετικός. Είναι, παίζει με την ίδια άνεση.
Δηλαδή μπορεί να το χρησιμοποιήσει και σε κλειστές άμυνες και στους χώρους. Δεν έχει τέτοια προβλήματα. Είναι από τους λίγους παίχτες που μπορεί να το κάνουν αυτό το πράγμα. Προχθές είδα το Ριζβάνι να φωνάζει σε όλους: μην πανηγυρίζουμε, μην πανηγυρίζουμε, για να κρατήσει χαμηλούς τόνους. Παρ' όλα αυτά έχει και υποδοχή στη Νέα Σμύρνη, έχει και πανηγυρισμούς, τα πάντα. Ναι, εντάξει, δεν είναι. Δεν τα ζούμε και κάθε μέρα αυτά στην πλατεία. Και αν σκεφτείς ότι αυτό που σου λέω, ότι πριν δύο χρόνια ήταν στο χείλος του γκρεμού, μιλάμε για μια ομάδα που για πέντε συνεχόμενες σεζόν δεν έπαιρνε καν άδεια. Ναι. Τις δύο τελευταίες μάλιστα δεν είχε καταθέσει καν φάκελο, γιατί δεν είχε προλάβει να μαζέψει τα δικαιολογητικά. Και όσο να είναι, η μετάβαση αυτή από έναν σύλλογο που ο καθένας έκανε ό,τι ήθελε, ασελγούσαν πάνω στο πτώμα του, έπαιρναν παίκτες για ένα κομμάτι ψωμί, και ξαφνικά να βλέπεις αυτή την ομάδα τα 2,5 τελευταία χρόνια μια σταθερή πορεία, να έχει φτάσει πέρσι πάλι μπήκε play-off, κέρδισε το ευρωπαϊκό εισιτήριο ανεξάρτητα αν το έχασε μετά από την Επιτροπή Αδειοδοτήσεων, και φέτος εξασφάλισε ξανά μια θέση στην Ευρώπη και συνεχίζει και είναι άκρος ανταγωνιστικός στα play-off και βάζει βάσεις ακόμα και για το Champions League, όπως σου είπα. Μπορεί να μην το λένε προς τα έξω, ναι, αλλά αν είχε δοθεί το πέραντι του Μολέδο, ναι, θα ήταν σε 6 βαθμούς στο Παγκόσμιο. Θοδωρή, νομίζω μας έχεις ξαναπεί, ο Μιλόγεβιτς γιατί δεν συνεχίζει. Ο Μιλόγεβιτς δεν συνεχίζει, πρώτα απ' όλων υπάρχει μια διαφωνία στο οικονομικό κομμάτι. Είναι κάτι απολύτως λογικό για τον Μιλόγεβιτς, θέλει να εξαργυρώσει την φετινή χρονιά. Στον Πανιόνιο θεωρούν ότι οι απαιτήσεις του είναι λίγο υπερβολικές. Θεωρούν ότι μπορούν να ανταπεξέλθουν και χωρίς τον Μιλόγεβιτς. Υπήρξε μια διαφωνία και αποφάσισαν να κινηθούν και να ήδη έχουν έρθει σε συμφωνία με τον Μιχάλη Γρηγορίου. Η συμφωνία είναι εδώ και 10 μέρες περίπου και συνεχίζουν με τον Μιλόγεβιτς μέχρι το τέλος του play-off και αμέσως μετά την ολοκλήρωση την επόμενη μέρα αναλαμβάνει. Μάλιστα. Και από το roster ποιοι αποχωρούν σίγουρα? Σίγουρα αποχωρούν αυτή τη στιγμή, αυτό θα είναι η δοκιμασία του Γρηγορίου το καλοκαίρι. Γιατί αποχωρεί η ραχοκοκαλιά της ομάδας. Θα αποχωρήσει ο Γιαννιώτης μετά από δύο χρόνια. Επιστρέφει στον Ολυμπιακό που ήταν δανεικός. Ο Ριζβάνης έχει συμφωνήσει και αυτός θα πάει στον Ολυμπιακό. Το Σιώπιο, όπως είναι γνωστό, τον απέκτησε, είχε δικαίωμα να τον αποκτήσει ο Ολυμπιακός. Μετακομίζει και ο ίδιος στο λιμάνι. Κατά πάσα πιθανότητα και ο Μπεν δύσκολα θα ανανεωθεί ο δανεισμός του, γιατί από όσο γνωρίζω έχει προτάσεις από Βέλγιο και Γαλλία και μάλλον θα πάει με μεταγραφή, θα μετακομίσει προς τα εκεί. Ενδιαφέρει το Πανιόνιος, ας πούμε, και επίσημα για το Χατζησαϊά? Υπήρχε πάντοτε, στο Πανιόνιο πάντοτε εξετάζουν περιπτώσεις ποδοσφαιριστών που και τους γνωρίζουν και είναι της ιδιοσυγκρασίας του Πανιονίου και ξέρουν τι μπορούν να προσφέρουν και αν ταιριάζουν στο αγωνιστικό τους πλάνο. Ο Χατζαΐας είναι ένας ποδοσφαιριστής ο οποίος στον Πανιόνιο έκανε τον ΠΑΜ και ανάγκασε τον ΠΑΜ να τον αποκτήσει. Γνωρίζει τα αποδυτήρια, γνωρίζει την ομάδα. Ο τρόπος παιχνιδιού του Πανιονίου δεν θα αλλάξει νέα σεζόν. Θα είναι ο ίδιος που είναι τα δύο τελευταία χρόνια. Υπάρχει ένα φιλολογικό ενδιαφέρον. Δεν ξέρω κατά πόσο θα προχωρήσει βέβαια. Αλλά πάντοτε υπάρχει. Στη λίστα του Πανιονίου είναι το όνομά του. Μάλιστα. Ωραία. Θοδωρή, ευχαριστούμε για όλες τις πληροφορίες. Καλό μεσημέρι. Συνέχεια. Να είσαι καλά. Γεια. Φίλος, ο 497 μπαίνει στο διαγωνισμό. Γράφει στο τέλος το μήνυμα: κόβεται. Δεν είπατε όλες αυτές τις μέρες το πλήγμα που δέχεται το ελληνικό ποδόσφαιρο. Τι να πούμε εμείς για το πλήγμα που αν το βλέπεις εσύ. Ναι, αν σταματάει το μήνυμά σου εκεί. Να κάνουμε δηλαδή τις κλισέ επισημάνσεις που γίνονται κάθε τρεις και λίγο εδώ και 500 χρόνια και να πούμε τα ίδια και τα ίδια. Εδώ δεν ενδιαφέρονται αυτοί που έχουν τις ομάδες. Είναι πολύ μεγάλη ευκαιρία να αποδοθεί η δικαιοσύνη για όλους, να τηρηθεί ο νόμος για όλους. Όλοι οι μεγάλοι έχουν κάνει παραβάσεις για διάφορα πράγματα, άλλος πολύ χοντρά, άλλος πιο χοντρά, γιατί έχουν γίνει σοβαρά πράγματα και στο Βόλο βεβαίως πριν το παιχνίδι και στο Καραϊσκάκι και στη Λεωφόρο προχθές. Υποθέσεις είναι όλες μέσα σε τρεις ημέρες και βεβαίως πρέπει να εφαρμοστεί ο νόμος για όλους, ό,τι ακριβώς αναφέρεται, και νομίζω ότι αυτό θα γίνει. Αυτό θα γίνει, είναι σε πολύ δύσκολη θέση
και οι τέσσερις μεγάλοι για πράγματα τα οποία συνέβησαν. Η άλλη εβδομάδα θα είναι... Απλά μην υπάρχει εξίσωση. Εντάξει. Δεν μιλάμε για εξίσωση, μιλάμε να ισχύσει ο νόμος. Ό,τι έκανες θα πληρώσεις. Όχι να αυτό έκανε ο ένας, πω τι θα κάνουμε για να μην μου γκρίσεις τον άλλον κτλ. Υπάρχουν νόμοι. Αυτοί να τηρηθούν. Νομίζω ότι θα εξαλειφθεί αυστηρότητα για όλους αυτή τη φορά. Αυτό νομίζω ότι θα γίνει. Πήγε και μισή. Σε 25 λεπτά από τώρα κληρώνουμε τα 5 εισιτήρια του αγώνα ΠΑΟΚ Πανιώνιος. Να δούμε λοιπόν και πάλι αυτή τη μάχη. Τα έγιναν δύο πολύ ιδιαίτερα παιχνίδια μέσα στη χρονιά. 1-0 έληξαν και τα δύο για τους γηπεδούχους. Δεν άξιζε ο Πανιώνιος το πρώτο παιχνίδι. Σίγουρα δεν άξιζε. Δύο δοκάρια είχε πάω, κάποιες φάσεις. Μπήκε άσχημα βέβαια, όπως σε πολλά παιχνίδια φέτος. Και αυτό πλήρωσε. Στην Τούμπα, εντάξει, ήταν καλύτερος ο ΠΑΟΚ. Αλλά δυσκολεύτηκε πάρα πολύ να κάνει φάσεις και έβαλε τον γκολ την τελευταία στιγμή. Μάχη θα γίνει. Δεν είναι εύκολη η ομάδα ο Πανιώνιος. Ξέρει πολύ καλά να κρατάει την άμυνά του, παίρνει σωστά τα μέτρα, έχει γρήγορο επιθετικό transition. Δεν είναι μια υπόθεση εύκολη το παιχνίδι. Αντιθέτως. Έχει αποδειχθεί σε αυτές τις δύο πρώτες αγωνιστικές ότι οι ομάδες είναι στα ίδια επίπεδα. Η ΑΕΚ παίρνει στην Τούμπα διπλό και χάνει από τον Πανιώνιο με τον ίδιο τρόπο ακριβώς. Με τον ίδιο τρόπο. Η διαφορά είναι το γκολ του Πανιωνίου μπήκε ένα λεπτό πριν τη ΑΕΚ. Αυτή είναι η διαφορά. Τα παιχνίδια είναι ίδια. Ο ΠΑΟΚ δεν έχει παίξει μπάλα πάνω σου. Εμείς δεν κάνουμε τίποτα. Να σοβαρευτούμε. Και τι δεκάδα κάνουμε Μίτσο τώρα. Με αυτό επιστρέφουμε με το που έρθουμε στο τελευταίο κομμάτι της εκπομπής. Περιμένοντας και την απόφαση για τον Ενρίκε. Γιατί είναι σημαντική πλέον. Οι λύσεις έχουν περιοριστεί. Υπάρχουν απουσίες. Να δούμε και αυτό. Τι θα φάσει στον ΠΑΟΚ. Για να πάμε στα αγωνιστικά δεδομένα της αναμέτρησης. Λίγα ακόμα λεπτά για τον διαγωνισμό, για να δώσουμε τα 5 εισιτήρια του αγώνα ΠΑΟΚ Πανιώνιος. Πάμε να δούμε ποιοι έχουν απομείνει στο ρόστερ του ΠΑΟΚ, που παραμένει μεγάλο. Έτσι δηλαδή, όσοι και να λείπουν, παραμένει μεγάλο το ρόστερ. Να το θυμίσουμε δηλαδή. Πάμε να δούμε δεκάδα. Στο τέρμα δεν υπάρχει πρόβλημα. Παναγιώτης Γλύκος κάτω τέρμα. Μεγάλη απόκρουση στην κεφαλιά του Μπέκ. Μάλιστα. Να τα λέμε όλα. Στην άμυνα. Δεξιά ο Μάτος θα παίξει. Μπορούν να παίξουν Βαρέλα και Κρέσπο. Ναι. Πούγκουρας Μαλεζάς. Πούγκουρας Μαλεζάς. Ο Πούγκουρας είναι ο center back του ΠΑΟΚ την επόμενη δεκαετία. Δεν ξέρω, να τα λέμε αυτά. Μάλιστα. Πούγκουρας είναι πολύ καλός παίκτης. Θα κάνει και λάθη γιατί είναι μικρός. Ελπίζουμε να μην τα κάνει τώρα. Είναι σοβαρό παιδί. Είναι πολύ καλός παίκτης. Για μένα, εμένα μου αρέσει πάρα πολύ δηλαδή, θέλει η δουλειά. 22. Στα 22 είναι, με μια γεμάτη χρονιά πέρσι. Για μένα θα μπορούσε να πάρει και περισσότερα παιχνίδια. 1,87. Δυνατό παιδί, ξέρει μπάλα. 1,87 είναι. Είναι ψηλός, είναι, δεν κοντός. Ναι. Ωραία. Πούγκουρα, ρε φίλε, θα πας με Πούγκουρα στα play-off. Ναι, ρε φίλε, γιατί να μην πάω. Φοβάσαι. Στο ρόστερ μου δεν είναι. Ούτε εγώ φοβάμαι. Ούτε εγώ φοβάμαι. Να σου πω, δηλαδή, εγώ μην σου πω φοβάμαι περισσότερο άλλου παρόλου. Μάλιστα. Δύο αμυντικά γάφη και δεκάρι. Προφανώς. Λογικά ο Κάνιας θα παίξει, δεν έπαιξε το προηγούμενο. Ο Κάνιας. Ένας. Ο δεύτερος δεν μπορεί να είναι πάλι ο Τσίμινο. Είναι αόρατος. Πρέπει να ξεκουραστεί. Άποψή μου. Στη Νέα Σμύρνη. Δηλαδή πρέπει να πάει λογικά με Κάνιας Κάτσε. Κάνιας έτσι, Κάτσε. Έτσι όπως το έχει στήσει. Εδώ τώρα στην Τούμπα. Ναι. Δύο αμυντικά γάφη δεν είπες. Ναι. Κάνιας Κάτσε. Κάνιας, μπήσεις βάζει το 10. Σάχοφ. Ο Σάχοφ είναι τιμωρημένος. Ο Σάχοφ είναι τιμωρημένος. Μπήσεις βάζει, ξεκινάει. Ναι, ξεκινάει. Μπήσεις βάζει. Λογικά Πέλκας αριστερά, δεξιά ο Τζάρμα. Άμα είναι ο Ενρίκη διαθέσιμος. Αν είναι ο Ενρίκη διαθέσιμος, παίζει του Πέλκα με τον Ενρίκη. Απόψη μου. Έξι. Αυτό με τον Ενρίκη, ρε παιδί μου, δηλαδή. Δεν είναι για μένα ο Ενρίκη, είναι να μπει όταν το παιχνίδι σου έχει στραβώσει. Δεν είναι, είναι τραγικό αυτό που συμβαίνει. Υπερβολικό το θεωρώ. Κοίτα να δεις. Το παιδί δεν είναι. Προχθές το πρόβλημα το είχε ο Κομίνης, δεν το είχε ο Ενρίκε.
ή ο Ουάρντα ή ο οποιοδήποτε. Το είχε ο Κομίνης. Κάρτα. Και εκεί που διαμαρτύρονται για δεύτερη κάρτα στον Εμποκού, δεν υπάρχει καν επαφή. Δεν υπάρχει φάουλ. Ναι. Δεν απλά πάει άγαρμα. Μπορεί να μην καταλαβαίνει τι γίνεται γιατί είναι Ελλάδα. Δεν το πιάνει αυτό που πάει να συμβεί. Οκ, okay, είναι ένα πρόβλημα. Αν και φυσιολογικό. Εσείς δηλαδή τα θέλετε. Ένα δείγμα αυτό και στην Ξάνθη έχει φάει κόκκινη ηλίθεια και μαρκαρίσματα κάνει τάκλιν όπως να είναι, όπου να είναι. Εντάξει τώρα, δεν είναι και ο Ερή και τώρα στα καλά του. Να τα λέμε όλα. Καλώς το παιδί χρειάζεται χρόνο. Είναι πάρα πολύ καλός προσφέστης. Απλά και έχασε ο Πάοκ προχθές. Που βγήκε. Βέβαια. Εννοείται. Αλλά δεν είναι στα μυαλά του καλά. Στρώνει αυτό. Θα καταλάβει τι γίνεται εδώ πέρα. Θα καταλάβει τι να κάνουμε. Είμαστε ιδιαίτεροι. Αυτά είναι τα προβλήματα για νέους παίχτες. Δεν είναι εύκολο πρωτάθλημα η Ελλάδα. Εννοείται αυτό. Έχει πολλές ιδιαιτερότητες. Αυτή τη στιγμή που μιλάμε δεν μπορείς να ξεκινάς με τον Ερίκη. Αυτή είναι η σωστή διαχείριση. Πέσε ένα επίπεδο παρακάτω και μην η σωστή διαχείρισή του είναι όπως έγινε στο τελικό. Βάλει τον Ουάρντες. Ποιο είναι ο Ουάρντες, τιμωρημένο ο Ουάρντες. Α, ναι. Καλά. Δεν έμεινε κανένα άλλο. Ο Ερίκη, ο Τζάρμα και ο Πέρκας είναι. Τρεις. Και ο Μπίσεσβα πρέπει να πάρει. Ο Κάμπος είναι ένα επίπεδο κάτω. Ο Κάμπος είναι καλύτερο στο σετ παιχνίδι. Δηλαδή, άμα θέλω να κάνω άλλα πράγματα με στο κύπελο. Πρίγκοβιτς. Πάλι λόγω τούμπας και λόγω ότι θα πάει μπάλα στην περιοχή. Πρίγιοβιτς. Τετάρτη Κουλούρης. Λέω εγώ. Κουλουρέα και στη λεωφόρα, αλλά δεν είναι. Ούτε αποστολή δεν είναι. Μια χαρά το ρόστερ. Μια χαρά λύσεις υπάρχουν και εναλλακτικές και. Γκολ δεν έχει βάλει ακόμα το πρόβλημα. Γκολ δεν έχει βάλει. Γιατί δεν έπαιξε 180 λεπτά. Ναι, θα έβαζε στη λεωφόρα. Είχε δοκάριο, κάτσε. Ο οποίος έχει πολλά δοκάρια. Πρέπει να έχει 3-4 δοκάρια φέτος. Ο κάτσε. Από τα δεκάδες, πόσα είναι, 20 δοκάρια έχει, πόσα έχει πάει ο Πάου. Τι φαουλάρα μάλιστα. Ναι. Τέλος πάντων, η πιθανή ενδεκάδα λοιπόν είναι Γλύκος, Μάτος, Πούγκουρας, Μαλεζάς, Λέοβατς και εκεί έχουμε θέμα, είναι σκασμένος, είχε να πετύχει συμπαίκτη τρεις αγώνες. Κάνιας Κάτσε, Μπίσεσβα, Πέλκας ή ο Ερίκε. Εγώ λέω πάντα πρώτα Πέλκα γιατί ο Ερίκε για μένα στο μυαλό το δικό μου είναι παίκτης που πρέπει να έρχεται από τον πάγκο άμα δεν σου πάει το παιχνίδι και δεξιά ο Τζάρμα και ο Πρίγκοβιτς. Ο σύνδεσμος αντι Ενρίκε το οποίος δημιουργείται εδώ πέρα από ό,τι βλέπω μυαλό δεν έχει. Μπάλα ξέρει, μην επιμένεις, χάνεις το δίκιο σου. Όχι. Κοίτα, με αυτά τα στοιχεία για κάποιο λόγο δεν έπαιξε ψηλό επίπεδο. Δηλαδή δεν τον κράτησε η Ρέμ. Και παίζεται ποδόσφαιρο κανονικό, ρε. Παίζουν ποδόσφαιρο, παίζουν άντρες. Δεν παίζουν τώρα εδώ καν πολιτική. Να ξέρει ότι επειδή απέβαλε τον άλλο θα αποβάλει και από εμάς. Εντάξει. Να ξέρει ότι επειδή στοχοποιούμε εγώ θα με βγάλουν. Αλλαγές του Ίβιτς. Πλην του Μαλεζά με τον Βαρέλα λόγω του τραυματισμού. Είναι για τον φόβο της κόκκινης. Άρα δεν μπορεί να κάνει αλλαγή. Ναι, δεν διαχειρίζει το παιχνίδι τακτικά όπως θέλεις. Ούτε με την άλλη. Που δημιουργήθηκε πρόβλημα. Ούτε με τον Παναθηναϊκό. Εννοείται. Και δεν είναι η Παναθηναϊκή γιατί στοχοποιούμε, λέει, τον Μπέρκ. Αν είναι δυνατόν. Ναι. Όταν έχουν στείλει τον Μάτο στο απόσπασμα. Και παλιότερα οι άλλοι τον Γκαρσία στο απόσπασμα. Αυτά είναι τα αγωνιστικά δεδομένα. Υπάρχουν μηνύματα βεβαίως της ΠΑΕ ΠΑΟΚ για τη σημερινή ημέρα. Και την γενοκτονία των ποντίων μπορείτε να δείτε και του Ιβάν Σαββίδη βεβαίως. Αρκετά. Θέση K17 έπαιξε με τον Ολυμπιακό ημιτελικό στο πρωτάθλημα, έχασε στα πέναλτι 0-0. Κακό παιχνίδι, λίγες έτσι καλές στιγμές. Πολλά. Το επίπεδο πώς ήταν, γιατί. Ποιο? Το επίπεδο κοινό. Ο Ολυμπιακός ήταν λίγο πιο επικίνδυνος. Από όσο είδα εγώ είχε και πιο πολλές τελικές και πιο σημαντικές ευκαιρίες. Ο ΠΑΟΚ είχε κατοχή, φάνηκε λίγο πιο γυμνασμένοι να είναι οι παίχτες του κτλ. Αλλά δεν έκανα φάση στην κακό παιχνίδι, πήγε λογικά 0-0 και εκεί έχασε ένα πέναλτι ο ΠΑΟΚ. Το έβγαλε ο Νικοπολίδης. Ο γιος του είναι. Ναι. Και κέρδισε ο Ολυμπιακός 5-3, θα παίξει νομίζω με την Ξάνθη στο τελικό. These strange colors and all the others.
Αυτές τις ημέρες έχει την προσπάθεια της και η ομάδα Πόλο στο Final Four. Παίζει βέβαια με τον Ολυμπιακό που είναι ανίκητος. Και άρα εντάξει, είναι λίγες οι πιθανότητες να πετύχει πράγματα. Νομίζω σήμερα το βράδυ είναι αυτή η διοργάνωση. Κλείνουμε σιγά σιγά. Θυμίζουμε αύριο Φόρτσα και πάλι στα περίπτερα. Είναι οι μέρες αποκαλύψεων, είναι οι μέρες εργασιών, είναι οι μέρες. Με πάρα πολλές απόψεις βεβαίως. Πολύ ωραίο θέμα για το βόλιο του ΠΑΟΚ. Έχει τα πάντα. ΠΑΟΚ έχει παντού και βόλιο και μπάσκετ και όλα τα βήματα. Αλλά είναι όλη αυτή η ιστορία στο ποδόσφαιρο που βγάζει συνεχώς θέματα και αποκαλύψεις για την ομάδα και τα γύρω-γύρω. Όλα αυτά αύριο Σάββατο αλλά και την Κυριακή με τη Φόρτσα. Πάμε να κάνουμε την κλήρωση για τα 5 εισιτήρια. Λοιπόν, 24 μηνύματα, 5 νούμερα Χρήστο, 3, 9, 7, 21 και 22. Να δούμε λίγο τους χορηγούς. Alter Ego, η εταιρεία που ντύνει τους διάσημους σε αυτή την πόλη. 25 Μαρτίου 12 στην Ευκαρπία, Πασαρίδο 85 στην Καλαμαριά, alterecofashion.gr. Όλοι οι καλοκαιρινοί κολεξιόν στη διάθεσή σας και επειδή έχετε γάμος και βαφτίσια, αφήστε το να είναι πάτε για βαφτίσια. Η καλύτερη και πιο φθηνή ένδυση και για αυτά τα event επίσης. Τέντα Home, Γιώργος και Γιάννης Κατουρτζίδης. Χρόνια τώρα στο κουρμπέτι. Ό,τι θέλετε γύρω από τη σκιά και τη δροσιά εν ώψη καλοκαιριού και στην Θεσσαλονίκη και στην Χαλκιδική, έρχονται οι άνθρωποι της Tenda Home, βλέπουν το χώρο σας, ελέγχουν την κατάσταση, προτείνουν τις καλύτερες λύσεις και όλοι ευτυχισμένοι περνάνε το καλοκαίρι ευχάριστα. Με τα είδη γεννής στήκας κλείνουμε την πρώτη, τη δεύτερη ώρα και τη σημερινή εκπομπή στην Καροτούμπα Απόλλωνος 37-39. Με Φτίκα και Ότο Καλογεράς, το πιο ολοκληρωμένο συνεργείο αυτοκινήτων, 35 χρόνια συνεργασίας με όλες τις ασφαλιστικές εταιρείες. Ότοκαλογεράς.gr για να πάρετε μια εικόνα και τηλέφωνο επικοινωνίας 2310 690 497. 2 λεπτά πριν τις 2 εισιτήρια κερδίζουν ο κύριος Κοτήλης, ο κύριος Σαμπατζής, ο κύριος Τσαυδαρίδης, ο κύριος Ξανθίδης και ο κύριος ο Παύλος εδώ, ο φίλος, ο 238. Αυτοί οι πέντε θα ειδοποιηθούν για να πάρουν εισιτήρια. Κάτι ακούγεται για βροχή την Κυριακή, αλλά μην επηρεάζεστε. Δεν είναι, εντάξει. Δεν πέφτουν και μέσα. Σύμβουλος Κωνσταντινούπολη πέφτει. Για ποιο λόγο? Ο παδί. Επίθεση του εικόνου οπαδούς του Ολυμπιακού. Αν είναι δυνατόν. Τα καταδικάζουμε. Τι, και βίντεο. Ναι. Και βίντεο έχει. Ταξί μου. Όχι, σε κάτι στιγμή. Γιατί τα ξύμπη δεν έχει στενά. Δεν... Ημέρα μπάσκετ σήμερα. Να δούμε μπάσκετ σου λέει επίπεδο. Ματσάρε. Θα κάτσω το δόλιο. Ολυμπιακό Τσεσεκά και Φενέρ Ρεάλ. Νομίζω ότι είναι πράγματι οι τέσσερις καλύτερες ευρωπαϊκές ομάδες. Μπάσκετ σου λέει επίπεδο. Για να δούμε τι θα δούμε. Αυτά από εμάς. Με ραδιοφωνικό ΠΑΟΚ 24 Δευτέρα και πάλι. Βεβαίως στο διαδίκτυο τα λέμε καθημερινά με ό,τι προκύπτει. Και φυσικά αύριο Σάββατο κανονικά με Φόρτσα από τα πρωί στα περίπτερα. Από το πρωί στα περίπτερα. Καλό μεσημέρι. Bye. It's where the homies get the money through the steel dough. If you don't know me, I suggest you ask your kinfolk. Tell them the man here, yeah. Billy Gans here, yeah. Black Keys here, yeah. Mo D's here, yeah. You say it's poppin' if it's rockin', listen, we there. Come on, be clear. Whatever you do to me, you can never ruin me. I'm good, I flooded the hood.